Καλώς ήλθατε σε ένα συναρπαστικό ταξίδι στην αρχαία Αθήνα, μια πόλη γεμάτη ιστορία και πολιτισμό. Στο σημερινό μας ταξίδι θα εξερευνήσουμε τη ζωή και το πολίτευμα της αρχαίας Αθήνας, καθώς και τον ρόλο που διαδραμάτισε στην αρχαία Ελλάδα και τον κόσμο. Μετά τις επιτυχημένες νίκες τους ενάντια στους Πέρσες, οι Έλληνες αποφάσισαν να συνεχίσουν τον αγώνα τους για να αντιμετωπίσουν οριστικά τον περσικό κίνδυνο. Έτσι, η Αθηναϊκή Συμμαχία δημιουργήθηκε, με την Αθήνα να αναδεικνύεται ως η πρωταγωνίστρια αυτής της συμμαχίας και να αρχίζει να αναπτύσσεται σε υπερβολικό βαθμό. Ο Περικλής, ένας εκλεπτισμένος ηγέτης και ρήτορας, έλαβε την πρωτοβουλία να κάνει την Αθήνα το πνευματικό κέντρο των Ελλήνων. Μέσω της πολιτικής του ιδεολογίας και των μεταρρυθμίσεών του, κατάφερε να ενισχύσει την κοινωνική και πολιτιστική ανάπτυξη της πόλης. Οι Αθηναίοι απόλαυσαν μία ποικίλη καθημερινότητα, αφιερώνοντας χρόνο σε φυσικές δραστηριότητες όπως η γυμναστική και η συζήτηση στην αγορά. Η ζωή τους ήταν γεμάτη από γιορτές, πολιτιστικές εκδηλώσεις και πνευματική ανάπτυξη. Τρεις βασικές κατηγορίες: τους πολίτες, τους μέτικους και τους δούλους, καθεμία από τις οποίες είχε τους δικούς της ρόλους και υποχρεώσεις στην κοινωνία. Η αρχαία Αθήνα αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά κεφάλαια στην ιστορία του πολιτισμού και της πολιτικής. Η εξέλιξή της ως δημοκρατική πόλη και πνευματικό κέντρο συνέβαλε σημαντικά στον πολιτισμό και την πολιτική της ανθρωπότητας.